Παιδιά, γαμιόλα. Μήπως τα είπες εσύ έτσι πάνω στα νεύρα σου και τα ρίξες στο κορίτσι? Σοβαρά μιλάς, Βασούλα, ότι υποστηρίζει αυτούς που λένε ότι είμαι φωνιά σου φύσα? Ελάτε να μου κλάσετε τα αρχίδια αφού είμαι φωνιά σου φύσα. Να σας γαμίσω τα πεθαμένα, τον πατέρα σου, ηρώ ψευτοδικηγόρο σου, γαμάω τον πατέρα. Σου γαμάω τα παιδιά, τα νύψα. Πέντε γενιές. Περίμενε, επειδή πάω να πάρω τον πιτσιρικά από το αεροδρόμιο, θα τα πούμε σε λίγο. Ηρώ ψευτοδικηγόρο, ξέρω εγώ πώς το μπούσο μου σε λένε, σου γαμάω ό,τι είσαι και δεν έχεις. Στον πατέρα σου τον πεθαμένο, αυτό το μπούσο το δικηγόρο. Σου γαμάω τον πατέρα τον δικηγόρο. Σοβαρά. Τίποτα, έχει βαγωθεί να κάνει σεξ μες τη νύχτα και θέλει να το κάνει όλο το σεξ πάνω στο παράθυρό μου. Όχι. Όχι, Βασούλα, είναι λάθος εδώ, γιατί τόσο καιρό εδώ με κράζουν να πούμε ότι είμαι ο φωνιάς του φύσα. Και τι φαντάζεσαι, θα σταματήσουν να το λένε αυτοί? Ναι. Καλέστε μου τον Έντι. Επειδή δεν τους έχω, είναι καινούργιο το πρόφιλ, τον Γκέλη. Όχι, η μοναδική που δεν την υποστηρίξαν αυτή την πουτάνα την Καριόλα ήταν ο Έντι με τη Μάγια. Απ' την αρχή την είχαν πάρει χαμπάρι τι πουτάνα ήτανε, μόνο ο Έντις και η Μάγια ήτανε που δεν την υποστήριξανε. Επειδή έχω πάει να πάρω το πιτσιρικά από το αεροδρόμιο, θα τα πούμε σε λίγο. Καριόλα να με γαμώ το σπίτι σου, δεν μετανιώνω για αυτά που λέω. Είμαι αμετανόητος, πολύ αμετανόητος, σκληρός χρυσαυγίτης. Είμαι αμετανόητος, πουτάνα ηρώ, γαμημένη, πήγαινε με, κάνε μου ό,τι μηνύσεις γουστάρεις. Τι θες, Μωρή Μπουρίνη? 5 λεπτά να βρήσει.